Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο καψούρης είστε εσείς. Επιτέλους, μια ερώτηση που ταιριάζει, που ταιριάζει στο κλίμα των ημερών. Γεια σας, κορίτσια. Ένα πράγμα μπορώ να σας πω. Η δικιά μας κυβέρνηση, η δικιά μου κυβέρνηση, θα είναι με κυβέρνηση των αρίστων. Δεν θα είναι με κυβέρνηση τουρλού. Ζομπέση της πολιτικής, πάρ' το χαμπάρι. Ρε παιδί μου, Κυριακό, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Επίθεση. Πρόεδρε, είμαστε όλοι επαρχία εδώ, επίβανοι, γιατί έχω τον πρωθυπουργό, τον Ρονάλντο. Muchas gracias, afición. Είστε para vosotros. Πας στο εξωτερικό, λες από την Ελλάδα, και σε κοιτάνε όλοι με δέος. Λένε πώς θα πάει τόσο καλά η Ελλάδα. Όλοι έχουμε διαλυθεί και έτσι πάτε καλύτερα από όλους. Ζήν. Από την πρώτη μέρα που είπα, εγώ είμαι φιλελεύθερος δεξιός. Θα το πω λίγο έτσι να το καταλάβετε εύκολα. Μάργαρετ Θάτσερ. Τι λες, μωρή μαϊμού του Φαραώ. Επιτέλους έχουμε κράτος. Έχουμε σύγχρονο κράτος. Δηλαδή. Το οποίο συνεχίζει, δεν διακόπτεται με αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Καλά, τέτοια κυβερνησάρα που έχουμε στην Ελλάδα ούτε στον ύπνο μας. Καλό στο βήμα τον Υπουργό Ανάπτυξης Άδωνη Γεωργιάδη. Θα του πω όμως να μην έρθει με φόρα, να έρθει με τα βήματα σιγουριάς και αυτοπεποίθησης που τον διακρίνουν, γιατί θέλουμε σοβαρότητα. Αγκούρια! Τα λιγουρόμαστε! Σπανίως η ζωή παρουσιάζει σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα την ευκαιρία σε κάποιον θνητό να διορθώσει ένα προηγούμενο του φρικτό σφάλμα. Αυτό το σφάλμα μπορείτε να το διορθώσετε βάζοντας ένα σταυρό και στο Γεωργιάδη Σπυρίδωνα Άδωνη όταν μπείτε μέσα στην κάλπη. Έχει τρελαθεί ρε μαλά. Πρόεδρε, έλα! Έλα με φόρα! Με φόρα! Έτσι! Κράτησε το όλο! Αλέξη! Ρίχτο! Γεια σας. Είναι Πέμπτη, σήμερα 16 Φεβρουαρίου 2023. Είμαι ο Δημήτρης Χατζηνικόλας και ακούτε το καθημερινό podcast του Τμήματος Πολιτικών Ειδήσεων του Ντοκουμέντου. Πήγε 16 Φλεβάρι. Πού είμαστε τώρα, είμαστε. Πέρασε και η γιορτή των ερωτευμένων. Πέρασε και η διάμεση μέρα, η Τετάρτη που λέγαμε χθες στο podcast. Και ήρθε και η Τσικνοπέμπτη. Λίγο διαφορετική ήταν. Θυμάμαι τις Τσικνοπέμπτες πριν από μερικά χρόνια. Έφευγες το πρωί να πας στη δουλειά και ήταν γεμάτο οι δρόμοι που περνούσες έξω από κάθε μαγαζί, ειδικά τα ακροπολία κτλ. Είχαν στήσει. Οι άνθρωποι τις ψυσταριές και ψήνανε. Μύριζε όλο το κέντρο. Φέτος δεν ξέρω, μπορεί να είναι ιδέα μου, δεν είδα τίποτα. Αλήθεια σας λέω. Μόνο στο κέντρο είδα ένα μαγαζί. Νομίζω στην Υπόκρατορα, αν θυμάμαι καλά. Πήγα ερχόμενο το πρωί στη δουλειά. Δεν ξέρω τώρα αν οι άνθρωποι συνεχίζουν να διασκεδάζουν. Μπορεί να μας έχει κοπεί και η όρεξη εδώ που τα λέμε. Δεν μπορεί να μην επηρεάζει το κόσμο από όλα αυτά. Κυρίως από την ακρίβεια, έτσι, τη ραγδαία αύξηση και, του κόστου ζωής. Στα πάντα, σχεδόν στα πάντα, και την συνεχιζόμενη καθήλωση επί 12 έτη. Και τις απανωτές μειώσεις λόγω μνημονίων, λόγω χρεοκοπίας της χώρας. Κάπου πρέπει να επηρεάζουν όλα αυτά, δεν μπορεί να περνάνε έξω από το σώμα της κοινωνίας, χωρίς επιπτώσεις και στο πορτοφόλι μας και στην ψυχολογία μας. Αλλά αυτό είναι ένα δεύτερο θέμα, πολύ πιο σημαντικό, λέω εγώ, κατά τη γνώμη μου. Αλλά καμία έρευνα δεν θα ασχοληθεί με αυτό. Θα ασχοληθούν μόνο τα μίντια με τα απότοκα αυτού. Έτσι θα πέσουμε όλοι από τα σύννεφα, αλλά κανένας δεν θα διερευνήσει τις πραγματικές αιτίες. Το πώς επηρεάζει όλη αυτή η υποβάθμιση της ζωής μας, της οικογένειας. Πώς επηρεάζει τα παιδιά που μεγαλώνουν σε αυτό το κλίμα, σε μια προβληματική οικογένεια, πώς επηρεάζει την ψυχοσύνθεση των μικρών παιδιών, όταν ο μπαμπάς, για παράδειγμα, είναι άνεργος, ή όταν ο μπαμπάς δουλεύει περιστασιακά, ή όταν δουλεύει με 700-800 ευρώ και δεν του φτάνουν στις 10 του μηνός, τελειώνει ο μισθός και δεν έχει χρήματα να πάει μια βόλτα τα παιδιά του, να πάρει ένα δώρο στα παιδιά του. Δεν μπορεί να διατηρήσει τη σχέση του, να πάρει τη γυναίκα του, να τη βγάλει έξω ένα βράδυ, να μιλήσουν σαν άνθρωποι, να θυμηθούν ξανά τα ωραία χρόνια του έρωτά τους, του γάμου τους, τις αγωνίες της γέννησης των παιδιών. Δεν έρχονται αυτά μόνα τους. Πρέπει κάπως να τα ξύσεις. Είναι κάτω από την επιφάνεια όλα αυτά. Η μνήμη είναι ένα περίεργο πράγμα. Είναι μια λεπτή επιφάνεια. Για να μπορέσεις να την ξαναφέρεις μπροστά, όχι μόνο τη μνήμη, και τις μυρωδιές της, και τις αισθήσεις της, και τις εικόνες της, και τις φωτογραφίες της που υπάρχουν μέσα στο σκληρό δίσκο του μυαλού μας, πρέπει να το ξύσεις λίγο αυτή την επιφάνεια για να βγουν. Και το να το ξύσεις δεν είναι μια απλή διαδικασία. Είναι μια διαδικασία απλή και περίπλοκη συνάμα. Είναι να πάρεις το σύντροφο ή τη σύντροφό σου να βγείτε μια βόλτα το βράδυ, να πάτε κάπου ένα Σαββατοκύριακο, να τα ξαναθυμηθείτε, να τα ξανασυζητήσετε. Εδώ όμως τα πράγματα
τα πράγματα έχουν αλλάξει εντελώς. Εδώ η μισή κοινωνία δεν έχει τα χρήματα να τα κάνει αυτά, γιατί δεν έχει δουλειά ή η δουλειά είναι τόσα λίγα τα χρήματα που εισπράττει που δεν μπορεί να τα κάνει. Και η άλλη μισή δουλεύει τόσες πολλές ώρες για να μπορέσει να φέρει εις πέρα τα χρειώδη, όπου δεν έχει χρόνο να τα κάνει αυτά. Όλα αυτά μην νομίζω ότι περνάνε έτσι, κάτω από το ραντάρ της κοινωνίας. Και κυρίως μην νομίζω ότι περνάνε χωρίς επιπτώσεις. Δεν είναι μια ευτυχισμένη κοινωνία. Να το ξέρετε αυτό. Και αργά ή γρήγορα αυτό θα φανεί αν δεν φαίνεται ήδη. Μέχρι τώρα οι άνθρωποι είναι θυμωμένοι. Και θυμωμένος άνθρωπος σημαίνει άνθρωπος που δεν είναι ευτυχισμένος, δεν είναι χαρούμενος. Απλά είναι τα πράγματα. Λοιπόν, τώρα τι μου ήρθε και σας τα λέω όλα αυτά. Επειδή είναι η μέρα. Έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα ποιοι θα το διασκεδάσετε σήμερα. Αν έχετε το χρόνο, αν έχετε τα χρήματα να το κάνετε. Όσοι μπορείτε να το κάνετε πάντως. Και ακόμη και αν δεν μπορείτε, πάλι να το κάνετε. Έστω με τον τρόπο που μπορείτε. Έχουν ανάγκη οι άνθρωποι αυτές τις στιγμές. Είναι πολύ σημαντικό. Όσο αναπνέω μου, είναι σημαντικό. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στην επικαιρότητα τώρα. Έχω λίγο ρεπορτάζ. Στο Ευρωκοινοβούλιο, η κυρία Καϊλή βρίσκεται για τρίτη φορά ενώπιον των Βελγικών Δικαστικών Αρχών. Και το Ευρωπαϊκό Τμήμα του Πολιτικού, το περιοδικό αυτό, το Ευρωπαϊκό του Τμήμα, συνεχίζει να αποκαλύπτει νέες πτυχές του σκανδάλου Catergate. Το οποίο εμπλέκει βεβαίως την έκπτωτη αντιπρόεδρο του Ευρωκοινοβουλίου μαζί με άλλους ευρωβουλευτές αναφορικά με τις δοσοληψίες μεταξύ Βρυξελών και Μαρόκου. Να σας μεταφέρω χθεσινό φρέσκο ρεπορτάζ με συνομιλία που είχα με ευρωβουλευτή στις Βρυξέλλες που έχει δει τη δικογραφία του Βέλγου εισαγγελέα για την κυρία Καϊλή. Θα πάθετε πλάκ, μου είπε επιλέξει, από το εύρος των κατηγοριών που δεν σχετίζονται μόνο με το Catergate. Είναι και άλλα πολλά. Ο ίδιος ευρωβουλευτής μου μετέφερε ότι στις Βρυξέλλες πλέον όλοι περπατάνε και κοιτούν πίσω. Αφού οι ένδοξες μέρες όπου οι λομπίστες έκαναν παιχνίδι και τα γκαλά έδιναν και έπαιρναν με 5.000 παρακαλώ για την παρουσία ευρωβουλευτή σε εκδήλωση και 15.000 αν ήθελες να μιλήσει, έχουν περάσει ένα επιστρεπτή. Εσείς πώς νομίζετε ότι φτιάχνονταν τα περίφημα conditionality, τα προαπαιτούμενα? Μεγάλη δύναμη είναι να παράγεις νομοθεσία, να έχεις την ισχύ, την δύναμη να παράγεις νομοθεσία και να την επιβάλλεις κυρίως στα κράτη. Πολλές φορές ποιος με οτίνα, όσο there is no alternative, δεν υπάρχει εναλλακτική. Εκβιαστικά δηλαδή. Αυτό σε θεσμικό επίπεδο θρέφει την και γιγαντώνει τη διαφθορά. Σε επίπεδο πολιτών όμως θεριεύει κυρίως την ψεκασμένη ακροδεξιά και τους πάσης φύσεως συνωμοσιολόγους. Κάπου εκεί βρισκόμαστε σήμερα. Βρισκόμαστε μεταξύ των εκπροσώπων των μεγάλων πολυεθνικών, τους λεγόμενους λομπίστες, οι οποίοι επιβάλλουν τα προαπαιτούμενα και με όχημα την ηγεσία των Βρυξελών, την οικονομική ολιγαρχία στη Φραγκφούρτη και στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τους διάφορους Σόιμπλε και Ντάισελμπλουμ, επιβάλλουν στις χώρες την νομοθεσία εκβιαστικά, κάτι ξέρουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα, έτσι. Την ίδια ώρα προκαλούν κοινωνική αναταραχή και άνοδο της ψεκασμένης ακροδεξιάς, ακριβώς επειδή με τον τρόπο τον οποίο συμπεριφέρονται στα κράτη και αλλοιώνουν επί της ουσίας τη δημοκρατία δημοκρατικές αποφάσεις των νόμιμα εκλεγμένων κυβερνήσεων με εκλογές, θρέφουν τους ψεκασμένους ακροδεξιούς, κυρίως. Έτσι. Αυτό είναι το αφήγημα που βλέπουμε τώρα. Είναι δύο αλληλοτροφοδοτούμενοι κόσμοι. Και όσοι αντιδρούν χωρίς να μπορούν να δώσουν πιστικές εξηγήσεις και απαντήσεις, κυρίως για το πώς μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα και αν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Αυτό είναι το βασικό, αν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Γιατί αυτό που δεν πιστεύουν οι νέοι άνθρωποι είναι ότι, είναι ότι μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Βαθιά μέσα τους πιστεύουν ότι κανένας δεν μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Και όποιος τους λέει ότι θα αλλάξει τα πράγματα, τους λέει ψέματα. Και έχουν λόγο να το πιστεύουν αυτό, έχουν διαψευστεί πολλάκι. Είδατε, για παράδειγμα, έγινε μεγάλος ντόρος, διαβάστηκε ποτέ για την δημοσκόπηση της Παλμός Ανάλυσης που μεταδόθηκε χθες, το χθεσινό δελτίο ειδήσεων του Άττικα, και μεταδόθηκε μετά και στη βραδινή εκπομπή, την Κάζους Μπέλη, τον Σκουρή και Παναγιωτόπουλου στο Άττικα. Εγώ έχω την τιμή να έχω την αρχισυνταξία εκεί και έτσι την ξέρω από πολύ καλά τη συγκεκριμένη δημοσκόπηση, όπου μιλάει για την απογοήτευση των νέων. Είναι πραγματικά απογοητευτική και η ίδια η δημοσκόπηση. Σε μεγάλο βαθμό οι νέοι δεν πιστεύουν στα κόμματα και δεν πιστεύουν ότι κάποιο κόμμα μπορεί να τους αλλάξει την καθημερινότητα. Σε μεγάλο βαθμό είναι απογοητευμένοι και σχεδόν πάνω από το 62% θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό. Δεν θέλουν να μείνουν εδώ. Δεν θέλουν να ζήσουν με τους μισούς που δίνεται εδώ. Δεν θέλουν να ζήσουν σε αυτό το κράτος το οποίο επί της ουσίας νύπτει τα σκύρια του για τα πάντα. Και όποιοι επιβιώνουν είναι όποιοι έχουν μπάρμπα στην κορώνη.
Και δεν μπορείς να τους αδικήσεις γι' αυτό. Δεν θέλουν, πραγματικά. Αυτά. Τα ξέρετε, νομίζω. Αλλά τέλος πάντων, καλό και να τα λέμε. Την ίδια ώρα που γίνονται αυτά, ο Guardian, ο Βρετανικός Guardian, δίνει ακόμη περισσότερα στοιχεία για τη δράση της ομάδας Ισραηλινών πρακτόρων υπό την κωδική ονομασία Team Jorge. Πρόκειται για την ομάδα που, όπως αποκάλυψε η Βρετανική εφημερίδα χθες, τα είπαμε και στο χθεσινό podcast, ενεπλάκησε χειραγώγηση εκλογικών διαδικασιών σε περισσότερες από 30 χώρες, διαθέτοντας αντιπροσωπεία, μαντέψτε πού, στην Ελλάδα. Σιγά μην δεν διέθετε. Οι αποκαλύψεις του Guardian έχουν προκαλέσει ιδιαίτερη ανησυχία με την αντιπολίτευση εδώ στη χώρα αλλά και μέλη της Ευρωβουλής να ζητούν άμεση εισαγγελική παρέμβαση για την υπόθεση, η οποία προσθέτει ακόμη περισσότερες σκιές πάνω στο Μαξίμου εν όψη και των βουλευτικών εκλογών του 23. 9 Απριλίου είναι η ημερομηνία αυτή που τρέχει στα δημοσιογραφικά γραφεία ότι θα γίνουν οι εκλογές. 14-15 οι δεύτερες εκλογές, αν χρειαστούν. Και ακόμα και αν χρειαστούν τρίτες, θα πάνε τον Ιούνιο. Έτσι, 9 Ιούνιου, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Θα τα δούμε αυτά στο ημερολόγιο. Η Βρετανική λοιπόν εφημερίδα επανέρχεται καταγράφοντας τη σύμπραξη της Team Jorge με πια, με την Cambridge Analytica. Γιατί το λέω αυτό? Διότι το Μαξίμου φαίνονταν μπλεγμένο και με την Cambridge Analytica. Οπότε, μάλλον το ρεπορτάζ του Guardian ότι μεταξύ των 30 χωρών που δραστηριοποιήθηκε η Team Jorge είναι και η Ελλάδα, που έχει στείλει αντιπροσωπεία η εταιρεία εδώ, μάλλον είναι αληθές. Τέλος πάντων, με την Cambridge Analytica η Team Jorge ασχολήθηκε, συνεργάστηκε για να προωθήσουν τον εκλεκτό υποψήφιό τους στις προεδρικές εκλογές στην Ιγυρία το 2015. Λοιπόν, και χθες αναρωτιόμασταν πώς θα πάει η χώρα στις εκλογές με τέτοιο κλίμα. Θέλετε τώρα την άποψη του κυβερνητικού εκπροσώπου, του κυρίου οικονόμου, γι' αυτό. Ερωτήθη σήμερα για το ρεπορτάζ του Guardian και ακούστε τον τι είπε. Σχολιάζεται το δημοσίευμα του Guardian για ομάδα Ισραηλινών ειδικών που χειραγωγούν εκλογές σε διάφορες χώρες και έχουν team και στην Ελλάδα. Δεν ξέρω τι γίνεται στις άλλες χώρες. Οι Έλληνες ψηφοφόροι, οι Έλληνες πολίτες δεν χειραγωγούνται. Ξέρουν πολύ καλά ποιον ψηφίζουν και γιατί τον ψηφίζουν. Δεν έχει υποπέσει την αντίληψή μας να υπάρχει τέτοια ομάδα που να κάνει τέτοια δουλειά στην ελληνική κοινωνία. Αλλά από την ώρα που σας είπα ότι οι Έλληνες ψηφοφόροι δεν χειραγωγούνται, δεν κατευθύνονται, ξέρουν πάρα πολύ καλά ποιον ψηφίζουν, ποιον καταψηφίζουν και για ποιο λόγο, η συζήτηση αυτή νομίζω ότι είναι ανεφαντικημένη. Είναι αδιανόητο και εκτός εντελώς κάθε λογικής και κάθε πραγματικότητας να υπονοεί κανείς ότι υπάρχουν μηχανισμοί που υπάρχει περίπτωση να λιώσουν τη βούληση του ελληνικού λαού. Αυτά είναι σενάρια επιστημονικής συντασίας, όχι στη χώρα μας. Όχι στη χώρα μας, είπε. Μπορεί σε όλες τις άλλες χώρες, όχι στη χώρα μας. Τώρα, γιατί όχι στη χώρα μας, μόνο ο κύριος οικονόμου το ξέρει. Δεν μανιπιουλάρονται οι Έλληνες πολίτες, είπε ο κύριος οικονόμου. Αυτή ήταν η εξήγηση. Δηλαδή, συγγνώμη, η ομάδα αυτή, η Team Jorge, που έχει Ισραηλινούς πράκτορες επικεφαλής και έχει και διάφορα λογισμικά που μανιπιουλάρει τα social media, αυτά τα περίφημα bots και τους fake λογαριασμούς δηλαδή. Και στείνει ολόκληρο επιπληρωμή, οι πολιτευτές την πληρώνουν για να μανιπιουλάρει το, να χαλάσουν την εικόνα των ανταγωνιστών τους ή να ωρεοποιήσουν τη δική τους εικόνα ή να κρύψουν ένα δημοσίευμα αρνητικό για αυτούς, δραστηριοποιούνται σε όλες τις άλλες χώρες και επηρεάζουν 29 χώρες στον κόσμο, αλλά όχι την Ελλάδα. Όχι, οι Έλληνες είναι υπεράνω, δεν μανιπιουλάρονται με τίποτα. Αυτή είναι η εξήγηση του κυβερνητικού εκπροσώπου. Εν τω μεταξύ, στη χώρα όπου δεν μας πιάζει φοβέρα καμία, σύμφωνα με τα στοιχεία του Γραφείου Προϋπολογισμού της Βουλής, τώρα, Νοέμβριος του 22, το Νοέμβριο του 22 δηλαδή τα στοιχεία, 8.622 αφημοί χρωστάνε 87,8 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτά είναι τα στοιχεία τα οικονομικά τώρα που δείχνουν την πραγματική κατάσταση της οικονομίας. Είναι από τη φίλη μου την οικονομική αναλύτρια, την Ιωάννα Λιούτα. Μου τα στέλνει κατά καιρούς. Πολύ καλά κάνει, γιατί έτσι μας δίνει και τη δυνατότητα να τα διαβάσουμε και να τα μεταφέρουμε σε εσάς. Δεν οικειοποιούμεθα ποτέ δουλειά άλλων. Πάντα το λέμε ποιος είναι ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται πίσω από τα στοιχεία που μεταφέρουμε. Γιατί πίσω από κάθε αριθμό, πίσω από κάθε νούμερο υπάρχει μια εργατόρα, έτσι, την οποία οφείλουμε να σεβόμαστε όλοι. Λοιπόν, το κυβερνητικό επιτελείο πανηγυρίζει για τους υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης της χώρας και αναφέρεται στην αύξηση του ΑΕΠ, αλλά το ονομαστικό ΑΕΠ, με τρέχουσες τιμές παρακαλώ, αυξάνεται λόγω των ανατιμήσεων των προϊόντων, λόγω της αυξήσεως δηλαδή, και όχι το καθαρό ΑΕΠ, που αυξάνεται μόνο όταν αυξάνονται οι παραγωγικές ποσότητες αγαθών και όχι οι τιμές τους, οι παραγόμενες ποσότητες αγαθών και όχι οι τιμές τους. Διατείνεται το οικονομικό επιτελείο ότι μειώνεται το δημόσιο χρέος. Μόνο που το δημόσιο χρέος μειώνεται πλασματικά. Ως λόγος, ως ποσοστό του ΑΕΠ, έτσι. Διότι αυξάνεται ο παρανομαστής του λόγου χρέους ΑΕΠ. Λόγω πληθωρισμού και τα χρέη παραμένουν και αυξάνονται. Δηλαδή, λόγω του πληθωρισμού και των αυξήσεων αυξάνεται το ΑΕΠ. Συνεπώς, μειώνεται ο λόγος χρέους και μειώνεται πλασματικά το χρέος. Αλλά σε πραγματικούς αριθμούς το χρέος αυξάνεται.
από 340 δις πήγε στα 400 δις. Έτσι, αυξήθηκε κατά τη διάρκεια των 3,5 χρόνων της Νέας Δημοκρατίας. Οι αυξημένοι φόροι στη χώρα μας επιβαρύνουν τις τιμές των προϊόνων και αυτό δεν φαίνεται να αλλάζει με τίποτα. Στην Ελλάδα, στα βασικά είδη διατροφής, ο ΦΠΑ είναι στο 13%, παρακαλώ. Όταν σε άλλες χώρες, όπως παράδειγμα, δείτε τώρα μια σειρά από χώρες, να δείτε πόσο είναι ο ΦΠΑ στα τρόφιμα. Στην Ισπανία είναι 10%. Και για ορισμένα είδη είναι στο 4%. Στη Γερμανία είναι 7%. Στη Βουλγαρία είναι 9%. Στο Λουξεμβούργο είναι 8%. Στην Ολλανδία είναι 9%. Στην Εστονία είναι 9%. Στη Γαλλία είναι 5,5% και 10%. Και στην Ιταλία είναι 5% και 10%. Λέω δύο νούμερα γιατί είναι δύο διαφορετικές κατηγορίες προϊόντων τροφίμων. Με διαφορετικούς ΦΠΑ. Γι' αυτό είναι η διαφορά αυτή. Σε όλα είναι κάτω από 10%. Σε όλα. Πολύ κάτω. Πολύ κάτω. Στην Ελλάδα παραμένει στα τρόφιμα 13%. Αυτή η διαφορά, αν αναρωτηθείτε, αναρωτιέστε κάπου, γιατί προέρχεται αυτή, γιατί στη Γαλλία είναι 5,5% και όχι 13%, γιατί στην Ιταλία είναι 5% και όχι 13%, αυτό το 7-8% που υπολείπεται, είναι η σκροκέρδεια στην Ελλάδα. Η ίδια πολυεθνική, επειδή βρίσκει και κάνει στη χώρα μας, επειδή είναι Ελντοράντο η χώρα μας για τέτοιες δραστηριότητες, επειδή δεν υπάρχει κανένας έλεγχος στην αγορά, και κανένα σύστημα δεν υπάρχει και δεν λειτουργεί. Πώς θα λειτουργήσει με 80 ελεκτές όλη τη χώρα, κάνουν ό,τι θέλουν και αυξάνουν φυσικά την κερδοφορία τους σε σχέση με τις άλλες χώρες. Λοιπόν, πάμε τώρα στις τράπεζες. Οι τέσσερις ελληνικές συστημικές τράπεζες πέτυχαν δίκτυα απόδοσης κεφαλαίου που ανήλθε στο 15,3 και ήταν ο πέμπτος υψηλότερος στην Ευρώπη και τριπλάσιος από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 4,86. Γιατί σας αναφέρω αυτά τα νούμερα που επιβημερούν, γιατί συμβαίνει στη χώρα μας ακριβώς αυτό. Επιβημερούν τα νούμερα. Και πάσχουν οι πολίτες, η καθημερινότητά τους. Σύμφωνα με τη Eurostat, ήδη από το 2021, δηλαδή προτού έρθουν στη χώρα οι μεγάλες αυξήσεις στο κόστος ενέργειας, τα ελληνικά νοικοκυριά ξόδευαν το 34,2% του διαθέσιμου εισοδήματός τους για τις ανάγκες στέγασης. Έτσι, για να έχεις ένα σπίτι, ένα κεραμίδι κάτω του κεφάλι σου, να πληρώνεις τα κοινόχρηστα, να πληρώνεις τους λογαριασμούς, ξόδευαν πριν από το 2021 τα ελληνικά νοικοκυριά 34,2% του εισοδήματός τους. Αν έπαιρναν δηλαδή 1.000 ευρώ, ξόδευαν 340 ευρώ, να το πω έτσι. Απλά. Ενώ ο ευρωπαϊκός όρος, ο μέσος όρος ευρωπαϊκός, ξέρετε πόσο είναι, 18,9. Δηλαδή, 181 ευρώ ξοδεύει στα 1.000 ο Ευρωπαίος. Εμείς 340. Αυτό σημαίνει ότι τα ευάλωτα ή ακόμα και τα μεσαία νοικοκυριά αναγκάζονται να ξοδεύουν το μισό ή ακόμη και παραπάνω από το μισό εισόδημά τους για στέγη και ενέργεια. Αυτό. Τα νούμερα, είπαμε, είναι πάντοτε αποκαλυπτικά. Και καλό είναι να τα λέμε. Γιατί δεν μπορεί να αφισβητήσει κανένας. Οι αριθμοί δεν αφισβητούνται. Δεν μπορεί να αφισβητήσει κάποιος ότι το 34% του εισοδήματός μας το ξοδεύουμε για τις ανάγκες της στέγασης. Την ώρα που στην Ευρώπη είναι στο 18%. Ποιος να το αφισβητήσει. Οπότε καλό είναι να ακούτε τους αριθμούς και να τους εμπιστεύεστε τους αριθμούς. Αυτά. Και επειδή τα είπαμε όλα αυτά, είναι λίγο έτσι στενάχωρα, μέρα που είναι, να κλείσουμε να θυμηθούμε λίγο έναν τρόπο που κλείναμε το προηγούμενο podcast με ένα ποίημα του Κώστα Καριωτάκη, «Θάλασσα». Το επιλέξαμε για ένα κυρίως λόγο, διότι μέσα στα λίγα, πολύ λίγα δευτερόλεπτα που θα τα ακούσουμε, το επιλέξαμε για την αμυρεμνησία που περιγράφει μπροστά στην θάλασσα, για την εικόνα που μεταφέρει, μέσα σε λίγα μόνο δευτερόλεπτα. Χαρείτε το. Θα τα ξαναπούμε μαζί αύριο στο τελευταίο podcast για αυτή την εβδομάδα του Τμήματος Πολιτικών Ειδήσεων του Ντοκουμέντου. Μέχρι τότε να περνάτε, να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, να ακούτε τους γνωστούς σας, να μιλάτε μαζί τους για τα πάντα και να αγωνίζεστε για τα πάντα. Η θάλασσα είναι η μόνη μου αγάπη, γιατί έχει την όψη του ιδανικού και το όνομά της είναι ένα θαυμαστικό. Δεν θυμάμαι το πρώτο αντίκρισμά της. Χωρίς άλλο θα κατέβαινα από μια κορφή φέρνοντας αγκαλιές λουλούδια. Παιδί ακόμα εσκεπτόμουν το ρυθμό του φλίσβου της. Ξαπλωμένο στην αμμουδιά εταξίδευα με τα καράβια που περνούσαν. Ένας κόσμος γεννιόταν γύρω μου. Οι άβρες μου άγγιζαν τα μαλλιά. Άστραφτη μέρα στο πρόσωπό μου και στα χαλίκια. Όλα μου ήταν ευπρόσδεκτα. Ο ήλιος, τα λευκά σύννεφα, η μακρινή βοή της.